Αν είναι και κρίνεται να γίνει βενζινάδικο εκεί πέρα, να γίνει. Αν δεν γίνεται, όχι. Δεν μπορούν οι κάτοικοι να έρχονται σε αντιδικία μεταξύ τους. Είναι λοιπόν υποχρέωση του κάθε υπεύθυνου να ξεκαθαρίσει το θέμα. Δεύτερο, όσον αφορά την ποιότητα ζωής. Ήμουνα καθηγητής, τώρα είμαι συνταξιούχος, και ήμουνα εκπρόσωπος ψηφισμένος των καθηγητών στα συνδικαλιστικά όργανα. Όταν είχαμε ένα θέμα που αφορούσε κάποιο καθηγητή, το ζητούσαμε να έρθει να μας πει τι συμβαίνει. Επήρε για μας τους κατοίκους η ποιότητα ζωής μια απόφαση. Πιθανόν δεν αναφέρομαι σε πρόσωπα. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Εγώ, ας πούμε, και ένας άλλος κάτοικος, εγώ είμαι κάτοικος Αργοστολίου, ένας άλλος κάτοικος είναι κάτοικος Δειλινάτων. Και αποφασίζουμε για ένα θέμα που αφορά τη Σάμη. Θα αποφασίσουμε ερήμη της γειτονιάς της Σάμης. Δεν θα ρωτήσουμε τους κατοίκους. Δεν θα ρωτήσουμε τον εκπρόσωπο του Δήμου, του Δημοτικού Διαμερισμού της Σάμης. Δεν έγινε αυτό. Περάσαμε προθεσμίες. Δεν μπορούσαμε να προσβάλλουμε αποφάσεις υποθά και την απόφαση του Αντιπεριφερειάρχη που έδωσε την άδεια είδηση. Γιατί τις χάσαμε, γιατί είναι στη διάρκεια, δεν μπορούμε να ξέρουμε τις ημερομηνίες, δεν μπορούμε να κοιτάσουμε τη διάρκεια. Μπορείτε να την προσβάλλετε τώρα. Συγγνώμη. Εάν το ξέραμε, θα την είχαμε προσβάλει, ναι, και δεν θα είχαμε υποστεί τις ταλαιπωρίες που υφιστάμεθα τώρα. Όλοι μας, και εσείς, και εμείς, και ο συγκεκριμένος επενδυτής. Λοιπόν, αφήστε να ολοκληρώσει. Έχουν νομική υπηρεσία. Δεν έχουμε καμία αντιπαλότητα. Εγώ το θέμα το θέτω ηθικά και τι δημοκρατικότητα υπάρχει. Εάν λέμε πως έχουμε μία επένδυση, ωραία. Και εμείς όμως οι κάτοικοι δεν είμαστε επενδυτές. Δεν χάσαμε λεφτά για να σέψουμε τα σπίτια μας. Δεν αγοράσανε οικόπεδα. Δεν έχουν κάνει ξενοδοχεία και νοικιαζόμενα δωμάτια. Για φανταστείτε να έχει το πρατήριο δίπλα. Πόσο θα υποβαθμιστεί η περιουσία μας. Ποιος θα μας αποζημιώσει για αυτά. Σας ρωτάω. Ελάτε στη θέση μας. Και δεν λέτε και αλλιώς. Μέχρι το 2012 εμείς είμαστε προστατευμένοι. Γιατί οι νόμοι της ελληνικής πολιτείας έλεγαν ότι η απόσταση από το πρατήριο, από σχολιά, είναι το δεύτερο γυμνάσιο και το δεύτερο λύκειο, από μνημεία, από το κολυβητήριο, από πλατείες να είναι τουλάχιστον 120-140 μέτρα. Και το 2012 με τα μνημόνια εξαφανιστήκαν όλοι. Δείτε στην απελευθέρωση των επαγγελμάτων. Στο fast track. Να ισοπεδώσουμε την Ελλάδα για τίποτα. Να ξεχάσουμε τις αξίες της ζωής μας, να ξεχάσουμε τις αξίες του πολιτισμού μας για να κάνουμε επενδύσεις. Και δεν πειράζει. Ας πιάσει και μια φωτιά, γιατί παλιά υπήρχε και η δυνατότητα να υπάρχει μια απόσταση από τα καλώδια της ΔΕΗ. Ξέρετε ότι υπάρχουν εκεί κοντά δύο μετασχηματιστές. Σας ρωτάω, αυτοί οι μετασχηματιστές ψύχονται με λάδι. Εάν γίνει μια τρύπα εκεί πέρα, με την πάροδο του χρόνου, το βράδυ, και γίνει μια έκρηξη στο μετασχηματιστή, πέστε μου τις συνέπειες. Λοιπόν, ωραία τα είπε ο Δήμαρχος, ο κύριος Λικούδης, και ευχαριστούμε που οι δημοτικοί σύμβολοι βρεθήκαν, κάποιοι δημοτικοί σύμβολοι, και μας ενημερώσατε εδώ και 1,5 χρόνο και τώρα το τι γίνεται με το θέμα του πρατηρίου. Εάν δεν μας είχαν ενημερώσει, εμείς θα ξημερωνόμαστε με το πρατήριο στο κεφάλι. Δεν θα μπορούσαμε να αντιδράσουμε. Είτε έχουμε δίκιο, είτε έχουμε άδικο. Περιμένουμε από τη Δημοτική Αρχή να μας προστατεύσει και νομικά και σε κάθε ενέργεια, και θέλουμε η απόφασή σας να είναι τέτοια που να εκφράζει τον κόσμο του Αργοστολιού. Και βγείτε έξω να ρωτήσετε τον κόσμο του Αργοστολιού τι θέλει. Είχαμε πάρει αποφάσεις όλες οι οχλήσουσες επιχειρήσεις να φύγουν έξω από το Αργοστόλιο. Φύγανε αρκετές, μερικές έχουν μείνει, ακόμα και για τα βενζινάδικα. Τώρα αντί να φεύγουνε, μπαίνουνε. Τελικά πιστεύω ότι μπορούμε ίσως με τα πολιτικά μέσα που ακόμα δεν τα έχουμε αποβάλει, αυτός είναι ο πολιτισμός μας. Πολιτικά μέσα, τίποτα άλλο δεν ισχύει στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει νομοθεσία, τα έχουμε στραβατσάρει όλα. Δεν υπάρχει ακρόαση των πολιτών μας, τι θέλουν, δεν θέλουν. Εμείς σαν δημοτική κοινότητα εκπροσωπούμε το Αργοστόλι και δίνουμε μάχες πάρα πολλές φορές για να μπορέσουμε να φέρουμε μια ισορροπία. Απογοητευόμαστε γιατί η νομοθεσία είναι τέτοια
που και ο Δήμος σηκώνει τα χέρια σε πολλά πράγματα. Ένα από αυτό ήταν λοιπόν και ήρθε το μήνυμα από τους κατοίκους, οι οποίοι μπράβο τους είναι σε επαγρύπνηση για τον πολιτισμό περισσότερο, αλλά και για την περιουσία τους οι άνθρωποι, διότι για σκεφτείτε ένα βεζινάδικο αμέσως ενώ έχουν πληρώσει έμφυα για χρυσάφι, έξαφνα αυτό θα είναι ένα τσουβάλι φαγγί, η αξία του, άμα πάει ένα βεζινάδικο. Όλα αυτά λοιπόν έβγαλα αναγκάστηκα εκτός συμβουλίου, ομολογώ, εκτάκτος, επιγόντως, έβγαλα ένα μήνυμα στα site. Αυτό κάπως ξεκίνησε η κατάσταση. Σήμερα που βρίσκομαι εδώ πάλι, που πάνω το λόγο, ζητώ συγγνώμη από το Συμβούλιο της Δημοτικής Κοινότητας, γιατί δεν πρόλαβα να το συγκαλέσω. Πιστεύω να δείξω κατανόηση, γιατί αυτό που είμαι εδώ είναι ένας ιερός σκοπός για τους πολίτες μας. Και δεν πιστεύω ότι πήρα μια πρωτοβουλία με δώρο. Καταγγέλνουμε λοιπόν, καταγγέλνουμε. Αλλά πιστεύω ότι και αυτοί είναι σύμφωνοι μαζί μου. Αυτή είναι απαράδεκτη κατάσταση που έγινε παραποίηση του σχεδίου πόλεως. Και σκεφτείτε, παραποίηση του σχεδίου πόλεως στην Ψύχρα πάνω. Και ότι ανεξάρτητα από το ότι, όπως σας είπα, είναι κοντά με άλλες απασχολήσεις, δεν πρέπει τέτοια πράγματα να υπάρχουν μέσα στην πόλη. Χαρά στο κουράγιο των πολιτών μας που βρίσκονται εκεί και δεν έχουν κάνει άλλα πράγματα έκτροπα. Γι' αυτό το λόγο, παρακαλώ, σκεφτείτε το και μια ομόφωνη απόφαση αν βγει από εδώ μέσα θα είναι βροντερή για παραπάνω, για άλλα πράγματα που θα αντιμετωπίσουμε στο μέλλον. Έρχονται μεγάλες καταστάσεις, άσχημες καταστάσεις, μια ομόφωνη, ανεξάρτητα κομμάτων. Σας ευχαριστώ πολύ.